αλλά αναφέρει ότι το Κοράνι αναφέρει τον Ιησού Χριστό. Και μάλιστα το γράφει τόσο όμορφα και περιεκτικά και λέει λίγα χρόνια μετά, προσέξτε, το Κοράνι αναφέρει τον Ιησού Χριστό λίγα χρόνια μετά. Και το απαντάω ότι αυτό το λίγα χρόνια μετά που το Κοράνι τάχα μου αναφέρει τον Ιησού Χριστό είναι πάνω από 600 χρόνια. 600 χρόνια, φίλε μου. 600 χρόνια που μπορούσαν να γράψουν ό,τι ήθελαν. Τώρα, ο λόγος που το Κοράνι προφανώς αναφέρει τον Ιησού είναι ξεκάθαρος. Έτσι, ενώ ο πρωταγωνιστής φυσικά είναι ο Μωάμεθ. Ο πρώτος και πιο σοβαρός λόγος που το κάνει αυτό είναι επειδή όλα αυτά έχουν βγει από την ίδια πνευματική μήτρα που είναι το Ισραήλ, έτσι τουλάχιστον νομίζουν μερικοί, αλλά η πραγματική μήτρα, όπως αρχίζουν όλα πλέον ξεκάθαρα να διαφαίνονται, είναι οι ίδιοι Ευρωπαίοι που κρύβονται πίσω και από την χριστιανική εκκλησία, δηλαδή οι δυνάμεις κατοχής της Ρώμης, η Ρωμαϊκή Εκκλησία, το Βατικανό. Αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους εκεί κάτω, στις ασιατικές χώρες, είναι ό,τι πρέπει το Ισλάμ για να τους ελέγχει, για να τους κρατάει σε φόβο, για να νιώθουν και αυτοί ότι πρέπει συνεχώς να έχουν σκυμμένο το κεφάλι και να μην το σηκώνουν. Είναι ό,τι πρέπει. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, ο λόγος που τελικά το Κοράνι αναφέρει και αυτό τον Ιησού είναι για να δώσει ένα διπλό χτύπημα, σαν διπλός πέλεκης από την Κρήτη. Δηλαδή έχουμε σε πρώτη φάση τη δημιουργία του χριστιανισμού και σε δεύτερη φάση για να δημιουργήσουμε την απόλυτη και καθολική υποδούλωση και ένα δεύτερο πειραματόζωο το οποίο λέγεται Ισλαμικός κόσμος πέραν του χριστιανικού ήταν να δημιουργήσουν αυτήν ακριβώς την ψευδαίσθηση ότι δηλαδή τι, θα είναι δύο διαφορετικά στρατόπεδα. Ο χριστιανισμός με το Ισλάμ θα είναι δύο διαφορετικά στρατόπεδα. Δεκτό, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο στη θεωρία, έχουν συγκρουστεί χριστιανοί με μουσουλμάνους πάρα πολλές φορές, αλλά αυτό που αποφεύγουν να πούνε είναι ότι έχουν πολλές φορές συγκρουστεί και χριστιανοί μεταξύ τους και πολλές φορές μάλιστα περισσότερο μεταξύ τους παρά με τους μουσουλμάνους. Απόδειξη Ρωσία, Ουκρανία. Απόδειξη σταυροφορίες επί Βυζαντίου. Ψέματα είναι αυτά που λέω? Δεν είναι ψέματα. Ξέρουμε όλοι ότι το 1204, έτσι, και προηγουμένως ακόμα, το Βυζάντιο έχει υποφέρει πάρα πολλές φορές από τις επιθέσεις που κάνανε οι χριστιανοί της Δύσης εις βάρος της Νέας Ρώμης, εντάξει, της ημέτερης δηλαδή Κωνσταντινούπολης. Άρα όλα αυτά δεν πρέπει να μας βάλουν σε σκέψεις ότι κάποιοι προφανώς το έχουν επινοήσει όλο αυτό το παραμύθι και ότι ο λόγος που το έχουν κάνει αυτό το πράγμα δεν είναι φυσικά άλλος από το να ελέγχουν μόνοι τους πάντοτε τον κόσμο με διαφορετικά μέσα. Εγώ σαν Γιάννης αυτό καταλαβαίνω, ότι Ισλάμ και χριστιανισμός, γι' αυτό και κάποιοι συζητάνε και λένε στο μέλλον μπορεί να γίνει και το Κρισλάμ, που το Κρισλάμ, καλησπέρα στην Λιβαδιά μας, που το Κρισλάμ θα είναι μία συνένωση των δύο και τα δύο αυτά πνευματικά ξαδέρφια του Ιουδαϊσμού θα φύγουν στο μέλλον, θα εξαφανιστούν και κανείς δεν θα θυμάται ποτέ ότι κοίτα να δεις, κάποτε αυτοί όλοι ήταν, λέει, εχθροί. Σωστά μέχρι εδώ? Και τώρα τι γίνεται? Για ποιο λόγο πάνε κάποιοι να τους συμφιλιώσουν τους χριστιανούς με τους μουσουλμάνους? Για ποιο λόγο φέρνουν τόσους πολλούς μουσουλμάνους στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο? Όλα αυτά είναι ύποπτα και παράξενα. Όπως επίσης και ότι στη Γερμανία υπάρχουν πάρα πολλοί σαλαφιστές. Και ότι μέχρι στιγμής μόνο στη Γερμανία, αλλά αυτά δεν τα λένε κάποιοι, μόνο μέχρι στιγμής τώρα που μιλάμε στην Γερμανία υπάρχουν πάνω από 3.000 μοσέ. 3.000! Σκέφτεστε καθόλου αυτό το νούμερο πόσο μεγάλο είναι? Μοσέ είναι τα τζαμιά που έχουν οι μουσουλμάνοι. Είναι πάνω από 3.000. Και όλα αυτά φυσικά θα μου πεις θετικέ, είναι πάρα πολύ ωραία. Χάριν ανεκτικότητας, χάριν ανεξιθρησκείας. Ναι, αλλά δεν βλέπουμε να συμβαίνει το ίδιο και στις αραβικές παύλα μουσουλμανικές χώρες. Δεν βλέπουμε και εκεί πέρα να υπάρχει η ίδια αποδοχή του χριστιανισμού, χωρίς εγώ να θέλω να υπερασπιστώ τον χριστιανισμό. Αλλά δεν βλέπουμε να συμβαίνει
Το ίδιο και με τους χριστιανούς εκεί, στη Συρία και στο Ιράκ, τους έδιωξαν, τους καταδίωξαν και πολλές φορές τους παλούκωσαν κιόλας τους χριστιανούς. Οπότε δεν θα πρέπει να τρώμε το παραμύθι ότι ξέρεις κάτι, όλα καλά με τους μουσουλμάνους. Όχι, δεν είναι όλα καλά με τους μουσουλμάνους, γιατί αυτά τα δύο όσες φορές τα έχουν βάλει οι επικυρίαρχοι να καθίσουν μαζί στο τραπέζι και να συνυπάρξουν, δεν μπόρεσαν να συνυπάρξουν. Δηλαδή οι Έλληνες με τους Τούρκους δεν μπόρεσαν ποτέ να συνυπάρξουν εξαιτίας αυτού εδώ που βλέπετε πίσω μου. Αυτό εδώ. Όπως και στους Τούρκους εκεί και στους Οθωμανούς δεν τους αφήνανε τα ξαδερφάκια τους, τα τζαμιά, να κάνουν το ίδιο πράγμα. Λέω ψέματα? Όλοι οι διωγμοί που έχουν συμβεί μέχρι σήμερα, όσες φορές έχουν γίνει όλες αυτές οι επιθέσεις εναντίον του ελληνισμού και όσες φορές έχουν γίνει και επιθέσεις εναντίον της Τουρκίας από τους δικούς μας, είτε για να πάρουμε πίσω τα δικά μας τα εδάφη, είτε επειδή πρέπει να υπερασπιστούμε τους πληθυσμούς μας στη Μικρά Ασία, κυρίως είχαν κίνητρο θρησκευτικό μίσος. Θρησκευτικό μίσος. Ωραία. Γιατί οι δύο αυτοί δεν μπορούν ο ένας τον άλλον. Όπως και οι Εβραίοι και οι Ιουδαίοι, οι οποίοι περνάνε συνεχώς έξω από χριστιανικές εκκλησίες, ακόμα και από μουσουλμανικά ατεμένοι, οι Ιουδαίοι και φτύνουν, κάνουν έτσι. Οπότε δεν είναι εύκολο να συνυπάρξεις ούτε και με τους Ιουδαίους. Όσο καλοί και όσο φανατικοί πιστοί αν είναι και αυτοί στη θρησκεία τους, ούτε και με αυτούς λοιπόν μπορεί κάποιος να συζήσει όμορφα και ωραία, γιατί ούτε αυτοί θέλουν την επαφή με τον έξω κόσμο. Άρα τι πρέπει να κάνουμε όλοι οι υπόλοιποι, οι οποίοι σκεφτόμαστε λογικά? Θα πρέπει να κλειστούμε σε ένα καβούκι και να μην βγαίνουμε έξω? Θα πρέπει να αφήσουμε π.χ. η Ευρώπη να εξισλαμιστεί? Θα πρέπει να αφήσουμε όλες αυτές οι αραβικές ορδές να καταλήξουν στην Ευρώπη? Και ποιο θα είναι το αποτέλεσμα? Τώρα, για να γυρίσω πάλι πίσω στις αναφορές που κάνει το Κοράνι σχετικά με τον Ιησού. Έτσι. Μόνο και μόνο που υπάρχει όλη αυτή η φιλολογία για τον Αβραάμ και όλα τα ξαδέρφια του Αβραάμ και Αβραάμ και Αβραάμ και Αβραάμ και η Ιερουσαλήμ και αυτή η απειλή, γιατί όποιος διαβάσει το Κοράνι θα δείτε ότι μέσα έχει πολλές ιστορικές πληροφορίες, αλλά ενδιάμεσα έχει και τόσο πολύ τρόμο. Τρόμο. Αν δεν κάνεις αυτό, αν δεν κάνεις αυτό, αν δεν κάνεις αυτό. Ήδη έχω ξεκινήσει και το διαβάζω και σημειώνω πόσες φορές λέει τη λέξη τρόμο, φόβο, θα τιμωρηθείς, θα σε κάνει αυτό, θα σε κάνει εκείνο ο Αλλάχ. Είναι τρομερό το πόσες φορές το λέει μέσα. Ενώ αν δεν υπήρχαν αυτοί οι εκφοβισμοί, θα μπορούσες να πεις, όπως και με τη χριστιανική φιλολογία και θεολογία, θα μπορούσες να πεις ότι ναι, είναι ένα σύγγραμμα το οποίο πραγματικά έχει πάρα πολύ μεγάλη ιστορική αξία. Να ασχοληθώ, να το διαβάσω. Όταν όμως βλέπεις ότι παντού υπάρχει απειλή, καταλαβαίνεις ότι κάτι παίζεται και ότι και τα δύο έχουν βγει από το ίδιο μυαλό. Και εν κατακλείδη, για να απαντήσω λίγο και στον φίλο, ο οποίος είπε ότι έλα μωρέ εντάξει, λίγα χρόνια μετά τον αναφέρουν και οι μουσουλμάνοι τον Ιησού. Ο Ιησούς ήταν υπαρκτό πρόσωπο. Οι μουσουλμάνοι τον Ιησού τον αναφέρουν 600 χρόνια μετά από την υποτιθέμενη σταύρωση του Ιησού. 600 χρόνια μετά, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Αυτό από μόνο του ξέρετε τι δείχνει? Ότι υπάρχει ένα τρομερό ιστορικό κενό. Θα μου πεις, ο Μωάμεθ έζησε εκείνη την εποχή. Ωραία, δεκτών. Όλοι οι υπόλοιποι οι Άραβες οι φιλόλογοι του 0, του 50, του 100, του 200, του 300, όλοι εκείνοι είχαν ξεχάσει να γράφουνε? Όχι. Άρα εκείνοι, όπως και οι Έλληνες της Δεκαπόλεως που ανέφερα και χθες, για ποιο λόγο δεν τον ανέφεραν? Βαβυλώνοι, Πέρσες, Φιλιστέοι, Αραμαίοι, Μωαβίτες, Αιγύπτιοι, οι Αιγύπτιοι που τότε ακόμα υπήρχαν οι Πτολεμαίοι. Η Αλεξανδρινή βιβλιοθήκη τότε ακόμα άκμαζε. Για ποιο λόγο λοιπόν δεν τον ανέφεραν τον Ιησού οι δικοί μας οι Έλληνες, όχι οι Βυζαντινοί, συγγνώμη, οι Αλεξανδρινοί? Για ποιο λόγο πουθενά δεν υπάρχει παραμικρή αναφορά? Παραμικρή, τίποτα. Ένας από τη Δεκάπολη, όπου ζούσαν
εξαψήφιοι αριθμοί Ελλήνων. Προσέξτε. Εξαψήφιοι. Δεν μπορούσε να μεταφέρει στην Αλεξάνδρεια αυτή την είδηση. Και εκεί να υπάρχουν χιλιάδες εκατομμύρια συγγράμματα Ελλήνων που να το πιστοποιούν ότι αυτός ο Ιησούς όντως υπήρξε. Μα και εσύ θετικέ τώρα. Τι είναι αυτά που λες τώρα, ξεσηκώνεις τώρα εδώ πέρα ολόκληρο πόλεμο. Είναι δυνατόν τώρα οι Έλληνες οι οποίοι τότε ταξίδευαν ασταμάτητα με τα πλοία να μπορούσαν να πάνε στην Αλεξάνδρεια και να ενημερώσουν τους εκεί Έλληνες να γράψουν για τον Ιησού? Σταμάτα Γιάννη να ειρωνεύεσαι. Βλέπετε όμως, αυτή είναι η αλήθεια. Ότι επί 100 και 200 χρόνια οι Έλληνες αγνοούσαν ότι υπήρχε ένα όν που λεγόταν Ιησούς Χριστός. Το αγνοούσαν παντελώς, δεν είχαν ιδέα. Προχωρούσε η ζωή τους κανονικότατα, σαν να μην είχε γεννηθεί ποτέ αυτός ο άνθρωπος. Καθίστε, δείτε τα βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι, αναλογιστείτε, υπάρχει περίπτωση αυτός ο τρελάρας, ο θετικός, να έχει τελικά τόσο δίκαιο και για να επιμένει τόσο πολύ σε όλα τα βίντεο ότι ή δεν έζησε ποτέ ή υπήρξε κάποια πλαστογράφηση, κάτι μπορεί να παίζει. Το αφήνω να το αποφασίσετε εσείς. Κάντε εγγραφή, ρίξτε μια ματιά στην αρχική σελίδα του καναλιού, κοινοποιήστε αυτό το βίντεο για να το δούνε και άλλοι άνθρωποι και να τους θέσετε ακριβώς τα ίδια ερωτήματα που θέτω και εγώ, και τα λέμε σήμερα το βράδυ στις 22:30. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια σε όλους, να είστε καλά. Γεια σας.